Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, όλα καλά? Καλά το μοιάζει. Τέλος πάντων, πάμε εδώ, παίζουμε Geometry Dash World. Σας παρακαλώ να κάνετε ένα like και ένα subscribe γιατί θέλουμε να φτάσουμε στους 45 εγγεγραμμένους. Πάμε να παίξουμε την πρώτη πίστα που είναι και πιο εύκολη. Εδώ εντάξει, πανεύκολα, δεν θα χάσω με τίποτα εδώ. Όλοι φαντάζομαι. Η τελευταία είναι λίγο δύσκολη. Όχι η τελευταία από αυτό το νησί. Από το δεύτερο νησί η τελευταία είναι δύσκολη. Μου πήρε πολύ ώρα για να τη. Να εντάξει, εδώ όλοι τα καταφέρνετε τώρα. Λοιπόν, πάμε. Μία προσπάθεια. 30 jumps, 28 δευτερόλεπτα. Ποιοι είναι αυτοί οι χάσοι? Φύγετε! Έποδο! Φλαμένοι. Συγγνώμη για αυτή τη μαλακιά που βγήκε τώρα, αλλά τέλος πάντων. Πάμε στο δεύτερο, το Beast Mode. Εδώ εντάξει, εύκολα, δεν χάνουμε. Το πολύ ίσα να χάσω μια φορά. Άμα είναι εύκολα, γράψτε στα σχόλια κάτω. Το πρώτο νησί, άμα είναι εύκολο, γράψτε κάτω στα σχόλια. Πάμε και για την τρίτη, εντάξει, είναι πανεύκολα. Μπορούμε να φτιάξουμε τα φύλλα. Πιάσαμε. Και κέρδισα. Level complete, ναι. Ξέρουμε, είναι πανεύκολο το πρώτο νησί. Γιατί βάζεις πάλι μαλακίες? Λοιπόν, πάμε για την τρίτη πίστα. Κάτσε, όχι. Τέταρτη. Η only down. Yes, I can. Πίτσα! Πίτσα, εδώ πετάμε. Με μια πίτσα στο χέρι. Εν τω μεταξύ. Και καλά έχω πίτσα. Όχι, αλήθεια, έχω πίτσα. Παράγγειλα πριν λίγο. Κάντε ένα like και για την πίτσα. Και subscribe. Γιατί θα το αξίζει και η πίτσα, Τέλος πάντων, κερδίσαμε και την τέταρτη πίστα. Όλα, εντάξει, είναι πανεύκολα τώρα. Εδώ πάμε και η τελευταία. Εν τω μεταξύ, όλες τις πίστες τις πρώτες τις έχω περάσει με την πρώτη προσπάθεια, νομίζω, όλες. Έλα αυτό το τσικουρί. Τέλος πάντων. Έλα, έχουμε και εδώ το φίλο μας τον Γιώργο που βλέπει πάνω Ντεν και ο Πάνος Ντεν του ψάχνει κάτι πέτρες. Να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο Πάνο Ντεν. Ναι, εντάξει, περάσαμε 2 προσπάθειες. Τι σκάτα ποδόσφαιρο είναι αυτό πάλι? Ναι, συγγνώμη για αυτή την ιδέα. Πάμε στο δεύτερο νησί. Spice Pirates. Εδώ είναι με αυτό τον εξωγήινο. I am alien, εξωγήινος. Stupid. Πίτσα, πάμε. Τώρα τρώω και το δεύτερο κομμάτι. Τόση ώρα τρώγα μόνο το πρώτο. Πρέπει να βάλω και ένα challenge στη ζωή μου. Λοιπόν. Λοιπόν, άμα κερδίσω και με αυτή με την τρίτη προσπάθεια θα αγοράσω κάτι με 10 ευρώ. Κάτι ξέχασα. Κάτσε να θυμηθώ. Ναι. Λοιπόν, στο σχόλιο να μου γράψετε τι παιχνίδι προτιμάτε. Προτιμάτε Fortnite ή Stumble Guys στο PlayStation. Εμένα μου αρέσουν και τα δύο. Ή κάτι σαν ποδόσφαιρο, γιατί το FC24 θέλει λεφτά και δεν το έχω βρει. Τι είναι πάλι αυτή η βλακία, ρε παιδιά? Γράψτε άμα είναι βλακία αυτό που τη διαφημίσει. Να δω. Κάτσε, εδώ πέρα. Το Striker το περάσαμε. Όχι. Αυτή παίζαμε τώρα. Αυτή που γυρνάει 500 φορές ανάποδα. Καλά, θα το περάσουμε. Είμαστε pro player εμείς. Και αυτή η Ιουλία Μπούτης που έστειλε κάτι κακό σχόλιο έχει μια έκπληξη από εμάς. Άμα δει τα σχόλιά της. Αλλά ο φίλος μου ο Γιώργος το διάγραψε. Δεν θα ανεχτούμε εμείς τις προσβολές σας, έποδο. Και αυτή η Ιουλία πολύ
Πολλά πράγματα θέλεις. Η Λιάννα. Ναι, όπως λένε αυτή η βλακεία. Εννοούσα, δεν είπα κάτι, συγγνώμη. Αλλά δεν δεχόμαστε τέτοιες προσβολές, ρε παιδιά. Εντάξει, είπαμε. Δεν τις δεχόμαστε, όχι. Έχουμε σημαίνει 100. Εκεί πέρα. Α, το έμπες παίζουμε. Παίζουμε εδώ που είναι μπάλα. Αυτή η πίστα είναι όλο μπάλα νομίζω, ναι. Εδώ και την νικήσαμε. Έχουμε άλλες 2 πίστες να νικήσουμε. Ωραία. Έδωσα μερικές φαλιάς στον εαυτό μου. Και άμα θέλετε να τρώω και άλλες φαλιάρες, να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Ωραία. Τώρα κάντε το γιατί έδωσα άλλες 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Λοιπόν, συγγνώμη γι' αυτό. Συγγνώμη για αυτή τη βλακιά που είδαμε τώρα, αλλά έτρωγα σφαλιάρες για το subscribe σου. Λοιπόν, εδώ. Τι, δεν μπορώ να κάνω και pause και να τρώω σφαλιάρες. Δεν γίνεται. Γίνεται. Α, ξέχασα να κάνω double jump. Πίτσα! Μόλις τώρα τρώω. Βασικά τέλειωσε το δεύτερο κομμάτι, αλλά δεν θα βάλω. Όσο περισσότερο subscribe έχω, τόσο περισσότερες φαλιάρες θα τρώω. Κάτσε, πριν έφαγα 10, τώρα πρέπει να φάω άλλες 19 γιατί έχω 29 subscribers. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ωραία. Τώρα πάμε στη τελευταία πίστα. Όχι, τα μάγα. Εδώ ανεβαίνουμε. Όχι, εδώ είναι βελάκι. Πέρασα και την τελευταία πίστα. Συγγνώμη πάλι για αυτή τη μαλακία, αλλά είναι ό,τι περισσότερες βλακίες βλέπω εδώ. Ναι, δεν ξέρουμε. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω να δείτε και τα skin μου που έχω. Βασικά μισό δευτερόλεπτο. Εδώ να δείτε τα skin μου. Στα χρώματα δεν έχω το κόκκινο, ενώ στο άλλο Γιον Τριντάς το έχω. Το κόκκινο. Και μιας και είμαστε εδώ πέρα, θέλω να δείτε πώς περνώ αυτή εδώ την πίστα. Το Blast Pro Sailing. Γιατί είναι πολύ δύσκολη. Και έχει βελάκι και εδώ. Εδώ το περνάμε. Όχι. Θα κάνουμε άλλες 8 προσπάθειες. Και έχει και ωραία μουσική, Εδώ, βελάκι. Εδώ. Όχι. Αλλά, συγγνώμη, αλλά κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο μαζί με το Spider.